κυρίες και κύριοι που είστε εδώ, θα ήθελα και εγώ ως πρόεδρος του ΟΕΘ, η τύχη το έφερε ώστε να είμαι πρόεδρος, αφού οι συνάδελφοί μου εξήγησαν και τους ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Να κάνω λοιπόν και εγώ έναν χαιρετισμό για τα 100 χρόνια του ΣΕΗ. 100 χρόνια ΣΕΗ. Πότε πέρασαν 100 χρόνια. Είναι μια ολόκληρη ιστορία, πραγματικά. Κάποια στιγμή σκέφτηκα κάτι που έγραψε ο καθηγητής Τσοπανάκης στον πρόλογο του στην ιστορία της αρχαίας ελληνικής λογοτεχνίας του Λέσκη. Πολλοί φοιτητές του εκπλήσονταν όταν τους έλεγε ότι από τον Όμηρο μέχρι τις μέρες του, αυτός έγραψε γύρω στο 1960, δεν έχουν περάσει 2.800 χρόνια, αλλά 88 παππούδες. Για φανταστείτε. 88 παππούδες διαφορά. Τόσο λίγος χρόνος έχει περάσει από την εποχή του Ομήρου. Και όχι 2.800 χρόνια που διδασκόμαστε. Παίρνοντας ως παράδειγμα τον Τσοπανάκη και ενισχύοντας αυτή τη σκέψη, εγώ θα έλεγα ότι 28 ΣΕΗ πίσω μόνο και φτάνουμε στον Όμηρο. Αφού μιλάμε για τον 8ο αιώνα π.Χ. 28 ΣΕΗ μόνο. Στους Ραψοδούς, στο Διθύραμβο και μετά στην ίδια μας την αρχαία την τραγωδία, την απαρχή του θεάτρου δηλαδή. Αν λοιπόν βάλουμε την ιστορία αυτή του τιμημένου μας σωματείου και την πολλαπλασιάσουμε με όχι ιδιαίτερα μεγάλο πολλαπλασιαστή, ξαφνικά έχουμε μια τεράστια ιστορία και εμπειρία την οποία τιμούμε και πρέπει να τιμούμε με κάθε τρόπο. Το Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΕΘ πήραμε την απόφαση να συνεχιστεί το φεστιβάλ και με κάποιον τρόπο να συνδεθεί με τα 100 χρόνια του σωματείου μας. Λίγα λόγια για τον ΟΕΘ. Η αρχική σκέψη ήταν να υπάρχει μια θεματική, δηλαδή οι παραστάσεις που θα παιχτούν να συνδέονται με κάποιον τρόπο με την μεγάλη αυτή ιστορία του σωματείου μας. Για να μην αποκλειστεί κανένας θίασος όμως, πήραμε την απόφαση να δεχτούμε όλες τις αιτήσεις, ώστε να είναι ένα απόλυτα ανοιχτό φεστιβάλ και όλο αυτό που θα συμβεί στο φεστιβάλ με κάποιο τρόπο να συνδέεται με τα 100 χρόνια του σωματείου μας. Ο ΟΕΘ, όπως ίσως θα ξέρετε, έχει μια μεγάλη παρακαταθήκη. Ουσιαστικά μιλάμε για σχεδόν 60 χρόνια ιστορίας. Η Λίνα είπε 50, αλλά αφαιρεί και την περίοδο της δικτατορίας. Αφού μιλάμε ότι ουσιαστικά ιδρύθηκε το 1958. Ήταν η απάντηση του σωματείου στις απαιτήσεις των καιρών που ήθελαν πολλές φορές οι ηθοποιοί, ο βασικός αυτός μοχλός του θεάτρου μας, να γίνονται αντικείμενο εκμετάλλευσης, χωρίς να έχουν και οι ίδιοι το ανάλογο αντίτιμο του κόπου και της εργασίας τους. Πέρασαν από τις τάξεις του σπουδαίοι ηθοποιοί, δημιουργήθηκε το Άρμα Θεάτρου το 1964, με τους ανάμεσα σε άλλους Βασίλη Ανδρεόπουλο, Αγνή Βλάχου, Στέφανο Λινέο, Νότι Περιάλη, ακόμα και τον δάσκαλό μου μετέπειτα στη Σχολή του Εθνικού Θεάτρου, τον αγαπημένο μου Ιάκωβο Ψαρά. Τι τιμή. Στο πλαίσιο αυτό συμπεριλαμβάνεται και η έκδοση των 40 χρόνων του ΟΕΘ, που κάποια στιγμή στο άμεσο μέλλον έχουμε πάρει την απόφαση να προχωρήσει, αφού η έρευνα της κυρίας Βασιλάκου, που επιμελήθηκε και τα 80 χρόνια του ΣΕΗ, είναι σε ένα τελικό στάδιο. Ο ΟΕΘ, όπως θα ξέρετε, είχε μια χρηματοδότηση από την εργατική εστία και από τότε που καταργήθηκε έχει μειωθεί κατά πολύ η οικονομική δυνατότητα του οργανισμού. Αυτή τη στιγμή η χρηματοδότηση του ΟΕΘ γίνεται ως επιτοπλίστων μέσω του ΟΓΑ, με πολύ λιγότερα χρήματα φυσικά. Αυτό σημαίνει ότι οι δυνατότητες του οργανισμού να στηρίξει τους εταιρικούς θειάσους σε υλικοτεχνική υποδομή αλλά και σε χρήμα έχει μειωθεί κατά πολύ. Αυτό όμως δεν μας απέτρεψε από το να προτείνουμε τη συνέχιση του φεστιβάλ, γιατί θεωρούμε όλοι στο διοικητικό του ΟΕΘ ότι σε καιρούς παρατεταμένης κρίσης, όπως αυτής που βρίσκονται οι περισσότεροι συνάδελφοι ηθοποιοί, πρέπει ο ΟΕΘ, όσο του το επιτρέπουν τα οικονομικά του φυσικά, να συμβάλλει σε αυτό τον τομέα από το δικό του μετερίζει.
Κλείνοντας και γυρίζοντας εκεί από όπου ξεκίνησα, δηλαδή στα 100 χρόνια του ΣΕΙ, που με λαμπρότητα θα γιορτάσουμε, θέλω να πω ότι είναι μια ιδιαίτερα ευτυχής στιγμή που τα 100 χρόνια του ΣΕΙ τελικά θα γιορταστούν. Και αυτό οφείλεται στους συναδέλφους ηθοποιούς που δεν επέτρεψαν να δουν το τιμημένο αυτό σωματείο να μαραζώσει και να χαθεί ανάμεσα σε συμπληγάδες και σε χαρίγδεις. Πέρας επιτέλει μη αποδηλιών. Σας ευχαριστώ.